Ούτε ραντεβού να είχαμε όλοι μαζί την ίδια ώρα. Παναγιώτη, βλέπω μαλάκι, μουσάκι. Από μέσα φοράει κουστούμάκι. Φοράω μπλε μπλούζα. Τι είναι, να διαφημίσουμε ότι είναι. Όχι, είναι ηλεκτρολογείο. Ηλεκτρολογείο. Έχουμε γίνει και ηλεκτρολόγοι πια. Ολόκληρο σούπρα φτιάξαμε. Τι πλάνο έχουμε σήμερα, τι έφερες πάλι εδώ. Κάθε φορά που ήρθε φέρνει τζιμπράγκαλα. Επειδή φαγώθηκαν κανένα 2 εκατομμύρια άνθρωποι, λύσαξαν. Λοιπόν, εντάξει, έχουν δίκιο. Αλλά τι γίνεται, δεν είχαμε την κατάλληλη. Και αυτές δεν είναι σίγουρο ότι θα ταιριάξουν ακριβώς. Έχουμε δοκιμάσει 2 πορπές και δεν δουλεύουν. Δοκιμάσαμε το ευσύ που έχουμε, δεν μπαίνουν. Πρέπει να βρούμε την κατάλληλη στο ύψος και αυτά που να μπαίνει μέσα στο κάθισμα του Σούπρα. Πιστεύετε ότι εγώ θέλω να βγαίνω έξω χωρίς ζώνη? Φοράω σε 860 επεισόδια που έχω κάνει. Φοράω ζώνη. Ναι, ρε. Δηλαδή ξαφνικά μου τη βάρεσε και στο Σούπρα. Στο περίπτερο πάω και βάζω ζώνη. Άλλοι θα πούν τώρα μέχρι να βάλετε ζώνη, μην το βγάλετε. Δεν μπορούσαμε να βρούμε, ρε παιδιά. Δεν είναι. Εντάξει. Επιλογή μου έκανα, οκ. Δεν ήταν επιλογή με την έννοια δεν ήταν επίτηδες. Τέλος πάντων. Φρέσκα υγρά φρένων. Υγρά φρένων. Τι θα κάνουμε σήμερα? Αχαλήνω το σεξ. Τα φρένα. Λοιπόν, έχουμε ένα θέμα με το Σούπρα. Όλα είναι καλά. Το ένα θεματάκι που θα το λύσουμε σίγουρα. Θα το δούμε και με τον Τζόνι μετά. Είναι γιατί δεν ανεβάζει πίεση το boost controller. Θα δούμε τη συνδεσμολογία ή οτιδήποτε άλλο. Το άλλο, το πιο σοβαρό θέμα που ξαφνικά εμφανίστηκε ενώ παλιά δεν είχε τέτοιο πράγμα το Supra, είναι ότι τρέμει το τιμόνι στο φρενάρισμα ξεκάθαρα, ενώ δεν έτρεμε. Ναι. Και εγώ έχω την εντύπωση ότι τρέμει και στην ευθεία χωρίς. Τώρα έχει κολλήσει κάποια δαγκάνα μπροστά ή ξεκόλλησε δαγκάνα και είναι αζύγιστες ή δεν ξέρω τι μπορεί να φταίει. Μπορεί να έχει πάρει κενά η κρεμαριέρα που φαίνεται να έχει πάρει κενά, οπότε αναγκαστικά τη βλέπω να πηγαίνει για rebuild. Με έναν τύπο που φτιάχνει κρεμαγιέρες που μίλησα σήμερα το πρωί, με λέει μάλλον ο Σταυρός σας είναι και δεν είναι η κρεμαγιέρα. Ο Σταυρός, ωραία. Ο Σταυρός εκεί. Ναι, λέω θα το ψάξω λίγο πάλι, θα το σηκώσω τα μάτια. Ναι, αλλά είδες το κενό που κάνει μέσα στην κρεμαριέρα φαίνεται. Ο Σταυρός δεν φαίνεται να χάνει. Τώρα θα το σηκώσουμε και θα πιάσουμε, ναι. Θα το καταλάβουμε καλύτερα. Οκ. Είπαμε, έχουν εναλλακτική να αλλάξουμε κρεμαριέρα, να τη πάμε για rebuild. Είναι για αυτό μια λύση. Αν είναι ο τζόγος από μέσα. Τη διαρροή που έχει θα λυθεί και αυτή με το rebuild. Αλλιώς η διαρροή θα μας στείλουν Blue Devil, θα τη διορθώσουμε εκείνο. Αλλά στο ενδιάμεσο είναι ευκαιρία να αλλάξουμε τα φρένα, να βάλουμε τα σωστά, τα πλαναρισμένα από τόρνο και πιο γουρουνίσια και να βάλουμε και υψηλής πίσω. Το καλό είναι ότι έχουν ξεκολλήσει μας που είχαμε κολλημένες ρόδες. Τώρα θα τους σηκώσουν, θα δεις ότι γυρνάνε. Δηλαδή έχουν ξεκολλήσει τα φρένα πια, με τα χιλιόμετρα που κάνανε, ξεκολλήσανε. Δουλεύουν και πίσω και μπροστά. Αλλά θα δούμε τώρα τι και πώς. Οπότε σήμερα το project λέει βάζουμε φρένα για να ελπίζουμε ότι ίσως από αυτό ήταν το τρέμουλο και θα. Μπορούμε να βάλουμε και αυτά τα τακάκια, δεν είναι τόσο χάλια. Ναι, τα τακάκια. Αυτά είναι. Ναι, είναι λίγο κάτω από τη μέση. Στη μέση. Θα πάρουμε και καινούργια κάποια στιγμή. Ναι, αυτά αλλάζουν εύκολα. Ναι, το ξέρω από πάνω. Κλακ. Προσπαθώ να βάλω αυτό που είχε πάνω γιατί δεν είναι και σκουριασμένα. Δηλαδή. Όχι, ρε, θέλω ένα γυαλό, θα τα κάνω έτσι. Τι να τα κάνει, θα φαγωθούν μόνο. Θα φαγωθούν μόλις πατήσουν. Έχουν ακόμα το μισό τακάκι, έχουν και λίγο παραπάνω. Ας κάτσουν να δουλέψουν με αυτά. Ναι. Η δίσκη είναι top. Εδώ είναι που έχουμε τη τζιμουκίτσα. Θα βάλουμε φλατζόκολα. Ναι. Έχουμε φλατζόκολα. Εδώ λίγο, το μόνο δηλαδή που είναι λίγο έτσι. Αν βάλουμε από πάνω φλατζόκολα, πιστεύεις θα έβαλε και τις ασφάλειες? Έβαλε και τις ασφάλειες, θα βάλω όλα. Καταρχάς δεν πρέπει να τις βάλουμε για να βάλουμε τα τέτοια. Ναι, κανονικά ναι. Αλλιώς πώς θα μπει μετά τα κάκια μας? Θα βάλω τον Ιωακή να τα λύσει. Μπαίνει, μπορεί να μπει και έτσι, αλλά εντάξει. Ναι, είναι εύκολο, δεν είναι κάτι. Το έχει μάθει απ' έξω. Τις παίζεις τα δάχτυλα, τα κάνεις. Έτσι. Λοιπόν, κάτσε το γυρίσουμε εδώ, κάνουμε τώρα όλα έξω. Παναή. Τι? Το φτάνουμε στο επέστρεψες? Ναι, σας το επέστρεψα. Παιδιά, μας το έφερε Άρον λόγω κόστους συμβίωσης μαζί του. Κάθε μέρα έδινε 20 ευρώ, ξετινάχτηκε. Ναι, οπότε το έφερε Άρον και πήρε την μπέμπα. Για πες για την μπέμπα. Πολύ καλό αυτοκίνητο, παιδιά, τώρα εντάξει. Παιδιά, έχει ψιλογκαβλώσει με την μπέμπα. Με το που την πήρε σπίτι μου λέει: Πόπο φίλε, τη γουστάρω. Θα φτιάξω, λέει και τι έλεγε, κάτι πραγματάκια, θα καθαρίσω μέσα, λέει, θα κάνω αυτό. Θα τη αλλάξω λάδια. Έχει η πατατίνα γκάβλωση με την μπέμπα. Κοίταξε, το λέγαμε. Είναι πολύ άνετη. Η κατανάλωση πώς είναι σχέση με το χτάρι? Πολύ κάτω. Πολύ κάτω. Άμα σε ανοίξω διακόπτη. Αισθητά κάτω. Θα σε δείξω ανοίξω. Τράβω το στην κάμερα εδώ. Κάτσε να βγούμε, δεν χρειάζεται, αλλά αισθητά κάτω από το χτάρι. Ναι, πολύ. Πολύ, Ναι, έχει διαφορά μεγάλη. Και εγώ νόμιζα ότι αν ανοίξω διακόπτη, αν ανοίξω. Όταν έφυγα από εδώ ήταν στο 20, είχε 20 λίτρα. Ναι. Του βάζω και ένα δεκάρικο, λοιπόν, και πήγε λίγο πάνω, κόντεψε στα 30, δεν κόντεψε.
Έχω κάνει μέχρι τώρα 45 χιλιόμετρα, 50 πόσα έκανα και είναι 1 χιλιοστό πάνω από το 20 ακόμα. Με το χτάρι θα μ' είχε... Θα έχεις φάει το κοσάρικο. Λοιπόν, κάτσε να γυρίσουμε. Είπαμε, ο Ιωακήμ δεν μπορεί να κάθεται εδώ πέρα. Είδε εξάτμιση και λέει: τι είναι αυτή η βρώμικη εξάτμιση που έχει αρχίσει να σκουριάζει. Θα τη γυαλίσω. Οπότε δείτε πριν πώς είναι και θα δούμε μετά. Τι λέει η Παναγή? Μπαίνει. Σε καλό δρόμο είναι. Έχει μια βίδα. Οκ. Μπήκε. Ναι. Και τη βίδα πώς τη βάλεις τώρα? Βίδα, άμα βρω παξιμάδι θα το βάλω περαστό, αλλά βλέπω... Μπαίνει για να μπει το περαστό στον άνθρωπο εκεί. Άμα σφίξει όμως δεν θα έχουμε θέμα. Δεν πειράζει, ας είναι αρκεί να με κοπανάει. Πρόσεχε μην κάψει κανένα δέρμα αυτό. Δεν ξέρω πώς ζεσταίνεται. Δεν ζεσταίνεται, εντάξει. Α, για να δούμε. Λοιπόν, έχει, αυτό πρέπει να είναι έχει μια βίδα που βγαίνει, περνάς αυτό από μέσα. Θα κάνεις αυτό ουσιαστικά. Ναι, θέλει λίγο τραβάω το πλαστικό, αλλά... Πέρασε. Από κάτω δεν μπήκε, από το κάτω δεν μπήκε. Ναι. Έλα. Λίγο. Από εκεί μου την έκανε τη χάρη. Θα μπει λίγο είσαι. Όχι, εκεί. Please. Ναι, πέρασες. Το πλαστικό τώρα. Όπα, βγήκες. Βγήκε. Είναι σπασμένο μήπως? Όχι. Ναι, περίμενα, θα το περάσω. Έλα, είναι να το περάσουμε έτσι. Πώς είναι, απ' την άλλη πώς μπήκε εύκολα? Έτσι. Έτσι μπήκε εύκολα. Ωραία, έτσι βάλτε. Ναι. Μπρόξε. Λίγο. Από εδώ είναι διαφορετικά όμως. Ναι, δεν θα μπορέσει να μπει από εδώ, γιατί όμως? Όχι, θα μπει, το πλαστικό είναι. Το βλέπω από εδώ. Τώρα έχει αρχίσει να ανοίγει πάνω, πρέπει να το προσέξουμε. Ωραία, τώρα με να βρουν βίδες. Και τώρα θα δύο βίδες να πιάσει απ' έξω. Από εδώ βγαίνει η βίδα. Ναι, βγαίνει. Ναι, βγαίνει. Τις βλέπετε? Ναι. Πρέπει να βρούμε τέτοιους που να ταιριάζουν. Ναι, πρέπει να βρούμε βίδες. Χαλαρές, αλλά στα τέτοια μας. Να βάλω και την ζώνη από εδώ, να την πιάσω, έχω πάρει βίδα κατάλληλη. Εντάξει, ωραία. Οπότε θα έχουμε και ζώνες σήμερα. Λοιπόν, δείτε, φεύγει η κυτρινίλα και αυτή βγαίνει μήκιο. Τώρα φαίνεται. Θα γίνει καθρέφτης. Δείτε εδώ διαφορά. Τι είναι η κυτρινίλα, δεν είναι ωραία? Έχεις βαλθεί όλα τα κύτταρα εδώ, τα χρυσαφικά, θα τα κάνεις, αφού έπιασε ρε. Χωρίς η ζώνη και τους αποστάτες, θα τη βάλω σκέτη. Βάλεις σκέτη χωρίς αποστάτες. Ναι, φίλε, δεν γίνεται. Θα περάσει μόνο η ζώνη. Ναι. Τώρα σου γαμιέσαι. Από πάνω πώς το γυαλίσεις? Όταν το σηκώσουμε, έχει δύο βάσεις, αν τις βγάλεις θα κρεμάσει. Θα κατέβει κάτω, θα πέσει εκεί όταν είσαι σηκωμένος στη ράμπα και μπορείς να το κάνεις και από πάνω. Ωραία, κάνω μια αυτό που μπορώ από εδώ. Ναι. Και προχωράμε. Λοιπόν, βλέπω λίγο εδώ τα log από το πρόγραμμα, το μπουστάρισμα. Λοιπόν, 0,5 έχουμε στις 4. 0,5 παιδιά έχουμε σχεδόν στις 5.000. Στις 4 800 με 5.000. 0,5. Σπουλάρει πολύ αργά. Θα χρειαστούμε το άλλο turbo επειγόντως και έκεντρα για να του δώσουν αέρα. Εντάξει. Σπουλάρει αργά. Τέλος πάντων. Θα δούμε τι μπορούμε να διορθώσουμε. Όλα καλά, όλα ωραία. Μπαίνουν αυτές, βιδώνουνε. Μπήκε και η ζώνη από εδώ. Έλα όμως που δεν χωράει αυτό εδώ μέσα. Για χιλιοστά δεν χωράει. Και δεν θέλω να φάω τώρα γύρω αυτό κάποια χιλιοστά του χιλιοστού. Θέλω να βρούμε άλλα. Τέλεια. Είπα το κανάτσιο θα το πάω να μου βάλει και το σίδερο εδώ και να μου κάνει και ένα brace εδώ πέρα. Βάζω ένα brace από εδώ για να κατάει κάτω όλη τη σειρά αυτό το σίδερο. Πρέπει να βγουν και αποστάτες. Μπροστά και πίσω, ναι, όχι τόσο. Εδώ. 19 είναι. Ναι, 19. Okay. Θα τους βάλω ένα σημάδι, θα τους ξαναβάλεις με τη διαφορά για που κάτσε καλά έτσι. Θα τρίψει ούτως ή άλλως από πίσω. Θα μπει κι άλλη πλάκα οπότε δεν. Ναι, θα μπει κι άλλη δισκόπλακα, δεν έχει νόημα.
Καλά πάει αυτό. Ναι, πολύ. Πολύ μανέλα. Παίζει. Αν τους έβγαζες από αυτό, να μην έφυγε. Έτσι. Τσάπα. Άνοιξε, παίζει. Αυτό να κάτσει για την ώρα εδώ. Κάθεσε, μπράβο. Κασαρίας και δύο έτσι. Δεν πειράζει. Έχω την εντύπωση ότι φορούσε πολύ καλά τα κάκια. Τα green stuff είναι. Για να είναι πράσινο πίσω. NBK. Είναι τα πράσινα τα αγωνιστικά της Toyota. Η καλή σειρά που έβγαζε. Αυτά τα δακάκια έχει σταματήσει το Toyota να τα βγάζει παραγωγή τουλάχιστον μια 20 ετία. Και είναι καινούρια. Είναι πάρα πολύ καλά τα κάκια και μόλις κατασχέθηκαν. Βάλεις το δικό σου. Όχι, Πού μπαίνουν. Απλά αυτά παίζει να ταιριάζουν μπροστά στο MK3. Και είναι το καλύτερο το κάκι που μπορείς να βάλεις στα μάτια σου. Οπότε αυτό με αυτό και αυτά τα ελαττήρια. Δες πως είναι smooth. Λοιπόν, να κάνουμε οργανωμένα πράγματα. Βάλτε κάπου εκεί κάτω και να μαζέψουμε. Τώρα εδώ στο ξύλο πάνω θα αφήσουμε. Αριζόμενοι. Τώρα. Το 17. Τώρα θα γυθούν λάδια εδώ. Και τι αίμα. Λάδια γιατί. Υγρά φρένο. Τα υγρά εδώ είναι. Όταν τα βγάλεις, λέω, θα κάνεις. Εντάξει. Οπότε κατευθείαν τη βάλεις πάνω στις άλλες. Ή θα βάλεις τα κάνα πρώτα και μετά τα κουμπώσεις και θα πας στην άλλη. Ναι. Τι έχω πίσω τώρα, δεν ξέρω. Εδώ τώρα. Τι είναι αυτό. Το άκρο. Ναι. Αν βάλεις εδώ το τέτοιο, το κρουστικό. Το πήρα μαζί με το 17 να το βάλω. Για δώσε. Έλα δει. Μπαίνει ή δεν βγαίνει. Μπαίνει. Πω σκόνη. Μανέλα. Ναι. Κάτσε φέρνει μανέλα, πρόσεχε αυτό. Άσε λίγο να χτυπήσω και την επάνω. Επάνω μας εμποδίζει. Κάτσε ξύλο λίγο. Δεν το δεις εδώ. Μανέλα. Κράτα φως μου. Μην μας κόψει καμιά. Για να δούμε ο Νέλσον ο Μανέλα. Μας κάνει δουλειά. Προς τα κάτω. Ναι. Άρα, ο Νέλσον ο Μανέλα κατευθείαν. Όχι Μαντέλα. Είναι που είμαι εγώ φουσκωτόστρια γι' αυτό. Αυτό ισχύει, αυτό είναι το δεύτερο. Κανονικά την ειακή μου τον έχουμε να γυαλίζει εκεί πίσω, το φέρουμε εδώ πέρα. Έτσι όσο τους κατεβάζουμε σε λίγο την εξάρτηση θα τη γυαλίσεις όλοι. Τώρα που είναι και πάνω το αυτοκίνητο ευκαιρία. Έτσι. Δεν έφερα. Δεν έφαγες. Ας τα ίσουμε. Πάρε αυτό. Άστο δίπλα. Άστο κάτω. Βασικά πάρε το φρενάκι. Και τώρα μπορεί το ηλεκτρικό να κάνει άνετα τη δουλειέτσα του. Πίσω. Με την τζούπρα. Έτσι βγάζετε τη βάση των φρένων. Μας δαγκάνας. Μην κουνιέσαι. Όπα, περίμενε πριν το έχω. Κράτα την λίγο. Ναι, κάτσε τώρα φεύγουν όλα. Πάρε σε αυτό. Περίμενε. Thank you. Ωραία. Αυτό εδώ. Ακούμπα το λίγο έτσι όπως είναι, μπράβο, καλά είναι. Για να δούμε το άκρο πίσω τι γίνεται. Κάτσε να είδω. Βγάλε και το δίσκο. Δεν έχει Philips κάπου. Όχι. Χτύπημα θέλει. Όχι, γεια σας. Μισό. Ωραία. Εδώ θα κάνουμε καμιά δουλίτσα, στο άκρο. Ιωακίμ! Για να τραβούν όλοι, θα τα αφήσουμε έτσι. Έλα εδώ. Άμα το δεις αρρωστήσεις. Και άμα για τέτοια δουλίτσα έχουμε. Ναι, για τέτοιο θα έρθεις. Νόμιζα να μην θα βγει Μπουρτσούλα, Για άλλες δεν έρχεται. μπουρτσίτσα, Άστο, δουλειά. μπουρτσίτσα. Σηματόβρουσα θέλει, έρχομαι. Ναι. Φάμπρο καλή. Ο Παναγιώτης να βγάλει την άλλη μεριά μέχρι να κάνει τα αδέρφια του. Απλά πρόσεχε αυτό εδώ πάνω. Ακουμπάει, στηρίζει. Ναι, πριν αρχίσουμε να τρίβουμε
Να κάνουμε λίγο μια δοκιμή τα φρένα. Να τα κάνουμε, φέρτε. Να δούμε αν ταιριάζουν οι αποστάσεις. Γιατί να μην τρελάνεις τώρα, το άκρο είναι άλλο. Τρελαθούμε τώρα το Γιώτα. Έλα εσύ που είσαι με καθαρά χέρια. Ναι. Γιατί τα δικά μου τα κάναμε, ξέρεις. Από τα δικά μου καλύτερα. Θα ξανακαθαρίσει μετά. Α, δεν είδαμε η τροχή. Οι υπόλοιποι. Για άλλα δώσ' τον πίσω, κάτσε εδώ. Καταβασμένο πυρόφωνο, δεν έχεις? Ναι, πείτε της. Μπα, αυτή είναι ακόμα κολλημένη. Δεν ξέρω, για δες με τα δύο. Με το ένα εγώ. Ναι, το να πεις προς την κάμερα όταν πας το γυρίσεις δεν βολεύει. Από τον δύο δεν. Αντί, τηλεοπτικός είναι. Άσε με εδώ. Το θέμα είναι το δίκιο ο κόσμος, αν γυρνάει ή όχι. Όχι μόνο για πάρτι. Τουλάχιστον γυρνάει. Άντε, έλα, έλα. Έλα λίγο εδώ. Έλα λίγο, πώς φέρε. Α, έχουν τις βίδες τους. Ναι. Βαμμένες. Έχει αυτό, όχι. Είναι η δεξιά ή αριστερή? Στην περνάνε από εδώ, έτσι πως την κόβω τη βάση. Ναι. Πώς τη βλέπεις. Ναι. Θα δούμε τώρα. Έλα, ρε. Άντε, βιδούλα. Θα βοηθούσαμε και ένα δύσκολο, δεν χρειάζεται. Άντε, καλή μου. Όπου την άτομη. Λοιπόν, δεν σταμάτα. Ναι. Πού την έχει από πίσω, ή από μπροστά. Μπροστά. Ναι, εκεί είσαι. Θέλει λίγο στράγωμα πίσω. Γιατί που βρίσκει. Α, προς τα πίσω. Ναι, έτσι μου φαίνεται. Η κιθάρα μπορεί να χρειάζεται να βγει κιόλας. Θα δω, θα φέρω το Ναι, δίσκο. αν είναι μικρή κιθάρα. Ναι, αλλά η... Ακόμα να χρειαστούμε και μια κιθάρα. Ότι πιάνει με κάτι αστέρια εδώ η κιθάρα πιάνει και βγαίνει, υποτίθεται. Ναι. Απλά να βάλουμε στο μυαλό μας να βρούμε δύο κιθάρες. Έχει και aftermarket, το έχω δει και carbon κιθάρες έχει. Μπορεί να μην χωράει μέσα της. Κράτε λίγο από κάτω, Ιωακήμ. Στις μεγάλες θα πας. Αχ, με τρως τα χέρια. Sorry. Άσε την τώρα σε μένα. Πάρ' την εσύ. Ναι, άσε. Όχι, όχι. Έχει τι λες. Ναι, είναι αυτό που το βάζεις. Τι παίξαμε εδώ πέρα. Άντε καλό μου, γιατί θα με τρελάνεις εσύ σε λίγο. Παίξαμε ότι έχει, τώρα πρέπει να δούμε ποιο είναι το σπήρωμα το σωστό. Και να κεντράρουμε κιόλας. Εκεί, ναι, πιο πάνω από εδώ. Όχι. Περίμενε. Κράτα λίγο. Άσε την πάρω. Λοιπόν, αυτή είναι σωστή, αυτή είναι σωστή. Αυτή είναι σωστή. Να χέστε λίγο. Αυτή είναι σωστή εδώ. Αυτή είναι εδώ που βλέπετε ότι είχε υπάρξει και επεξεργασία εδώ πέρα. Τη γέμισαν. Τη γεμίσανε. Πρέπει να ανοιχτεί αυτό εδώ κάτω. Έχουμε τόρνο, αλλά... Το θέμα είναι να κεντράρει δισκόπλακα, γιατί άμα δεν κεντράρει και δηλαδή εδώ το τέτοιο να πατάει τέλεια. Θα πάω βίντεο και εκεί που ήμασταν απογνωσμένοι και έλεγε ο Παναγιώτης τι θα κάνουμε τώρα, θα ξαναβάλω πίσω τα παλιά και του έλεγα ωραία φίλε τζάμπα βγάζαμε, κάναμε. Πήραμε τον Μάικλ εδώ πέρα, δες τον να, φάτσε και δύο, καλά γράφετε γαμάτα στην κάμερα έτσι. Μάικλ Μάτης. Τους έδειξα εδώ ότι λείπει μια βίδα, ότι την έχουν γεμίσει και αυτά, το είδε κατευθείαν το μάτι, του λέει τη βλέπω γεμάτη εκεί πέρα. Και μου λέει, έλα, λέω πότε. Μου λέει τώρα, τι πότε. Ωραία. Αυτή είναι η εξυπηρέτηση. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, παίρνω γιατί αυτοί δεν έφτιαξαν τον τοτήρα. Παίρνω το FD, την πρέπει να πάρω. Τέλος πάντων, παίρνω από τα δύο και έρχομαι. Καλά. Το FD. Άντε, φιλιά. Μαλάκα, μπαμ. Φεύγω. Φύγει. Το FD να πάρω. Ναι. Το οδηγήσω λίγο. Ναι, σωστό και αυτό. Οπότε ξεκινήσαμε για τον Μιχάλη, μπαμ, να πάμε τους δίσκους του Σούπρα. Ο Μιχάλης Πολιτάνος που έχει τον τόρνο που μας είχε κάνει και το πλακάκι για την κρεμαγέρα, ο οποίος με έχει βοηθήσει πάρα πολύ τελευταίο διάστημα. Ό,τι ώρα για να τον πάρω, ό,τι και να χρειαστώ, μπαμ, ξεσκίζει το παιδί. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Με 2-3 τέλειους συνεργάτες δεν φοβάσαι τίποτα σε ένα project. Και ο τόρνος είναι κάτι σημαντικό. Το να έχεις κάποιον που να έχει τόρνο και να μπορεί να κάνει τέτοιες δουλειές. Πάμε τώρα να μας το ετοιμάσει. Στο ενδιάμεσο ο Παναγιώτης έχει κάτι στο γκαράζ με τον Ιωακήμ. Ο Ιωακήμ γυαλίζει την εξάρτηση πίσω, έχει τρελαθεί, έχει διαβλώσει να το πω έτσι. Και ο Παναγιώτης θα ξεκολλήσει τις πίσω δαγκάνες, θα τις βγάλει, θα τις ψεκάσει μέσα, να ξεκολλήσουν όσο γίνεται, θα τις δουλέψει με το κατσαβίδι, να ανοίξουν, να κλείσουν λίγο, μπας και ξεκολλήσουν. Θα φάει λίγο και τα τακάκια εκεί να δει τώρα σε τι κατάσταση βρίσκονται, για να μην έχουμε έστω πίσω κολλημένα φρένα.
Λοιπόν, γιατί τραβάει ανάποδα, χτυπάει, έχει κάμερα τα παίξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε για μια ακόμα φορά. Τι έχει, μας... Γεια σας, γεια σας. Τσίμπα και εσένα. Φέρε εδώ. Να έχω, όπα. Εντάξει, μην σας. Καλό είναι, ομορφούλικο το μπροφλάκι. Εντάξει, κάτι κάνει. Σούπρα ή αυτός εμφάνιση μόνο? Τώρα γαμιέσαι. Δύσκολη θέση. Μαλάκα, δες τον. Αυτό το φτιάξα πρέπει να είχαν. Δεν ξέρω τι σάκε πίνανε εκεί στην Ιαπωνία. Αυτό είναι τον Batman. Ο Batman έχει όργανο με τον Batman. Αυτό. Ναι. Τι. Λοιπόν, οι καλές είναι αυτές οι έξω και έχουν γεμίσει αυτοί. Δηλαδή, μία από αυτές, θα δούμε ποια, πρέπει να βγει έξω. Αυτή είναι καλή. Αυτές είναι καλές. Αυτή είναι καλή. Αυτές είναι καλές. Αυτή είναι καλή. Αυτή πρέπει να βγει έξω. Αυτή πρέπει να βγει έξω. Αυτή είναι γεμισμένη. Ναι, μπράβο. Αυτή. Α, μπράβο. Ναι, γιατί μου το έδειχνες έτσι. Ναι, εντάξει. Και εγώ τα χάσα. Αυτό τι είναι, 2,96 είναι, 300 είναι. 3,15. 3,15. Από Λέξους. 3,15 από Λέξους. Τι ετοιμάσεις κιόλας, με έδειξε. Πάμε βασούλα. Εδώ δες. Τι ετοιμάσεις κιόλας. Για να μην παιδευόμαστε με 62 κέντρο. Ναι. Να κεντράρουμε. Ναι. Ωραίος. Για να μπορούμε να είμαστε εκεί. Ναι, να βρεις την τρύπα. Έτσι. Γιατί στο δυσκολεύεται. Πρέπει να είστε καλοί στις τρύπες. Λίγο δυσκολεύεται. Αυτός. Δεν ξέρω. Η ψηλή γενικά είναι λίγο με τις τρύπες. Ψηλοί με τις τρύπες δυσκολεύονται μερικές φορές. Έχει φτιάξει εδώ τη βάση. Έχει σφινώσει πάνω στο μαγέ του Σούπρα. Σαν Σούπρα. Έχει κάνει εδώ τις γραμμές του για να μπορεί να δει ακριβώς που είναι το κέντρο. Και από ό,τι βλέπετε, αυτή είναι σωστή. Έχει γραμμή που περνάει από εδώ. Αυτή είναι σωστή. Δεν είναι σωστή αυτή. Και οδηφέρει εδώ για να είναι στη γραμμή ίδια. Κόβει ράβε εκεί, δεν ξέρω τι κάνει. Κάνει τα δικά του εκεί πέρα, ζωγραφίζει. Σκληρός, σκληρός. A few moments later. Θολώνευσε από κότα. Είσαι έτσι, θα δουν τα παιδιά ότι έχουν έρθει στα κέντρα τους. Ωραία. Έχουμε και τα δύο. Και τα δύο. Μας σώσατε, πάω να τις βάλω κιόλας τώρα. Τι με περίπου να βγάλω το Σούπρα να δω. Θα τρέμει πάλι ή θα τρέμει. Εδώ μεταξύ δεν έτρεμε το άτιμο συνέχεια. Γι' αυτό λέω μάλλον μήπως η κρεμαγέρα κάνει τα κενά και. Όταν το βγάλα. Αυτό λέω, γιατί. Κάτσε να ανοίξω. Όταν το έβγαλα το αμάξι, παιδιά, οδηγόταν τόσο ωραία, τόσο τέλεια. Με το που κάνα μερικά χιλιόμετρα στο πάτωμα, βάλτε. Με το που κάνα μερικά χιλιόμετρα το έκανα και ευθυγράμμισα σχετικά. Έβαλα και τη ζάκια μπροστά στην αντιστελτική. Τώρα τρέμει. Και στο φρένο ειδικά, έτσι. Βέβαια το φρένο λες είναι το φρένο. Αλλά ψιλοτρέμει και στην. Και έχει ντουγκ θόρυβο στην κολόνα. Μάλλον κάτι είχαμε τη κρεμαγέρα. Πάμε για rebuild. Άστο εδώ. Don't worry, όλα γίνονται. Λοιπόν, χαιρετάει. Φιλάκια. Χαιρετάει, φιλάκια, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ήπια με τα κρασάκια μας. Ευχαριστούμε. Εν ώρα υπηρεσίας. Θα τα ξαναπούμε. Βγήκαμε με το εφτάρι, πήγαμε κάναμε δουλίτσα για το Σούπρα. Και γυρνάμε τώρα γκαράζ. Πρέπει να βρω τι παρπαρίζει την εξάρτηση που έχει πάει στα νεύρα, παιδιά. Με έχει πάει στα νεύρα πραγματικά το τι παρπαρίζει. Πρέπει να το βρούμε. Επίσης μυρίζει βαλβολίνη το αμάξι. Από την τελευταία φορά που είχε βάλει ο Γιάννης βαλβολίνες στο Σασμάν, μυρίζει βαλβολίνη. Πρέπει να δω μήπως χάνω βαλβολίνη από κάποιο τσιμοχάκι, κάτι. Όχι τίποτα, τις χάσω και θα πάρω και το Σασμάν στο χέρι. Κατά τα άλλα, μια χαρά το αμαξάκι. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Να πω και δύο πράγματα για αυτό το καημένο. Λοιπόν, πρέπει να το πάρουμε. Δεν ξέρω ποιος από τους δύο θα έρθει κάποια στιγμή. Να κάνουμε 100 χιλιομετράκια Καλκιδική και πίσω. Ή πάμε, ξέρω εγώ, κανένα surprise στον. Surprise θα το ακούσει βέβαια. Στο Καντέμι. Ελπίζω να πάμε και να γυρίσουμε βέβαια. Να κάνει χιλιόμετρα, θέλω 100 χιλιόμετρα γιατί δεν έχει κάνει τίποτα. Και μετά να βγούμε να το σκίσουμε, να ανεβάσω πίεση. Γιατί. Κατά τα άλλα, το αμάξι δουλεύει άψογα. Εντάξει. Τα παιδιά κάνανε άψογη δουλειά. Μπράβο τα παιδιά. Ναι. Θα τα κεντράρουν και οι τέτοιες. Δεν μου το γέμισαν εδώ. Λέει δεν πειράζει, δεν χρειάζεται. Καταλαβες, εδώ δεν μου το γέμισαν. Το φάγα στο τώρα. Λοιπόν, πότε θα μπουνε. Πίσω Παναγιώτη τι είδες, αράγρες και νυχτερίδες και αράγρες καρδιά μου. Ναι, να. Τι. Παίξε εδώ. Σωληνάκι υψηλής. Οκ. Βγάλαμε δαγκάνες, έφτιαξα τα πυράκια, αυτό ήταν κολλημένο. Α. Αυτή η δαγκάνα βέβαια δεν ξέρω αν δουλεύει, αλλά είναι ξεκολλημένη τώρα, άμα τη γυρίζει, γυρίζει.
Α, ναι, γυρίζει, εντάξει. Γυρίζει. Ναι. Πιο δύσκολο, οι άλλοι είναι ακόμη πιο ελεύθεροι. Εντάξει, άμα δουλέψει λίγο ακόμα τώρα που την καθάρισες θα έρθει. Ναι. Άρα είχαμε όντως αυτή άνετα. Ναι. Εντάξει, ελπίζω να δουλέψει και να καθαρίσει. Αλλιώς την ξαναβγάλουμε κάποια στιγμή, την ξανακαθαρίσουμε. Πού θα πάει, θα τη έρθει. Κανονικά θέλω να τη στείλουμε για Οι να. δίσκοι μπήκαν εδώ πέρα με την κιθάρα. Η κιθάρα που είναι. Α, μπήκε. Βρίσκει λίγο δίσκο στην κιθάρα να την κάνουμε από κάτω. Πρέπει να την λυγίσουμε λίγο. Ναι, είναι λίγο βρίσκει. Γι' αυτό τον έβαλα λίγο έτσι. Εντάξει. Κάτσε. Ένα φαρδί ίσιο θέλω. Ωραία, πάρε τι να κάνει. Ναι. Συμπλόξανα λίγο την κιθάρα από εκεί από εδώ για να μην βρίσκει. Γυρνάει μια χαρά. Εντάξει, σούπερ. Ωραία. Και αυτός ο τροχός είναι ο μόνος ξεμπλοκαρισμένος. Μέχρι τώρα. Ο τροχός είναι ο μόνος ξεμπλοκαρισμένος. Τώρα, αν θες να κάνεις, θα δουλεύει μπροστά, δεν θα μπλοκάρει. Απλά έχω έναν ενδιασμό. Αν τυχόν αυτό το πεντάλ ήταν λόγω εξαέρωσης και φρένων, οκ. Άμα είναι λόγω Σερβό. και αντλίας, Όχι, άμα ήταν μικρό το σερβό, δεν θα ήταν σκληρό. Δεν θα μπορούσε να δώσει δύναμη. Είναι μαλακό το πετάλι, ήταν αέρα είχε μέσα. Έπιανε βέβαια στο τέρμα κάτω. ναι, θα δούμε τώρα. Να το δούμε. Εγώ πιστεύω εξαέρωση ήταν, γι' αυτό και πέσανε και τα πολύ. Ξεκόλλησε πίσω και πήρε μέσα που είχε αέρα. Όταν την πατούσαμε για εξαέρωση την πίσω, ακούς δεν πατιότανε και δεν έβγαζε αέρα. Κατάλαβα. Λέω εγώ. Ωραίες, Άρα η Ακή με έκανε στο τιμόνια, κάνει business. Τι δεν πάει. Κάτω λίγο θα πάει. Συγχαίρετε. Δεν μπορεί, πρέπει να είναι ίδιο εδώ. Πού σε εμποδίζει. Εδώ. Θες να τη βάλω εγώ. Θέλω να την κεντράρεις λίγο να είναι κάθε ευθεία, να ξέρεις, αλλιώς δεν πιάνει. Τώρα έπιασε νομίζω. Τώρα πρέπει να πιάσει. Ναι. Να δω τι κάνει εδώ πέρα. Άρχι, έλα. Έλα, γιατί θα μου γυρίσει το ρεβίδα και δεν θα. Έλα, αν την άφησε πάνω. Πάνω. Την άφησε Εδώ τι πάνω. στάζει. Θέλει λίγο παίξιμο. Έχεις βάλει τα υγρά. Στάζει εδώ κάτι. Α, χύνονται υγρά, φέρνω από εκεί. Ναι, γιατί τη χαλάρωσα λίγο, ναι. Α. Εγώ βλέπω όλα αυτά, αλλά τι γίνεται τώρα. Αλλά τα έχει πάρει όλα τώρα να το καθαρίσουμε Δεν μου εδώ. αρέσει εδώ. Είδες, δεν. Να το τσούπρα. Ιωακήμ, να μην σου πω ότι λερώσατε λίγο τι θα κάνω, με το χέρι σου. Πλάκα γιατί χάσεις και. Ωραία, Καλή. Με το μπιζάτα. Με το βουζί βυζάντα. Ναι, στη μύχη καλή θα είναι. Μπιτζιμπιτζίδης. Δεν ξέρεις από αυτό. Δεν ξέρεις τον Μπιτζιμπιτζίδη. Όχι. Μαλάκα πάνω, τι τον κάνει πάρει αυτό, ναι. Έλα μου, εγώ δεν είναι ωραία. Την έσφιξε εντελώς. Εντάξει, μπήκε. Όχι, απλά οι διαιτητήρες αυτές είναι άλλες, είναι 19άρες. Το γιο μαμά είναι 16άρες. Αυτές είναι ό,τι να είναι. Ποιες? Είναι άλλες. Αυτές που βάλαμε μέσα, θα τις ξαναβγαλείς. Θα βάλεις μαμά. Να πατηθεί αυτό. Σόβα, Ωραία. Μάστερ Σίφου. Εντάξει. Ωραία, μπαίνει για ασφάλεια και είμαστε τσάκι. Είχε τίποτα. Α, την ασφάλεια την έβαλες. Να τη δεν. Ρίχτη να. Κάτσε να βλαβρεύουμε πού είναι. Αυτά. Να τα ισιώσουμε έτσι. Ωραία. Πώς την έχει τώρα αυτό στην ασφάλεια. Κάπως έτσι. Πάει δίπλα. Να το. Ναι, εκεί είναι. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Δεν την αυτή για να δούμε. Ωραία, να βάλω σωληνάκι. Τώρα θα γυρνάει εύκολα. Ναι, για να δούμε. Ο δίσκος γυρνάει. Ω, κάτσε, θα μας φύγει καμιά. Εντάξει. Θα ανοίξει κιόλας. Γυρνάω όσο πρέπει να γυρνάει. Πρόσεχε, μη στρίβεις που θα φύγουν από κάτω, θα κάνεις. Εδώ πάνω οι παλιές. Άλλαξε εκείνα, θα κάνεις το αυτό μέσα. Ναι. Τώρα θα στάξουμε λίγο εδώ. Εντάξει, έχω έτοιμο το. Κράτα εσύ αυτό. Πάρε και το φως. Κράτα με φως δίπλα στην κάμερα. Κράτα εδώ. Έτσι. Εγώ έτοιμος εδώ. Δώσε πίεση. Το κανιό του πάρει ως συνήθως. Πάλι με τόξι μπλούζα με. Βρωμιάρης. Ναι, τη ροδέλα δεν θέλω να χάσω. Ποιος. Πάρτε τα κάνω.
Φέραμε ένα πανίκι, σκούψε με λίγο το χέρι γιατί θα τρέχει μέσα στο μανίκι μου. Γεια σας, πάστε. Πού. Νιώθω λες και τραβάω κανένα γάμο τώρα. Πού είσαι? Με το φως. Δεν έχουμε που πήγε, την πίσω μεριά. Thanks. Ακούτε άλλο θέση, γιατρέ? Όχι. Ο χειρούργος. Καλά πήγε αυτή. Δεν μ' αρέσει αυτό. Τι? Έχουν άλλο σπήρωμα. Πού έπεσε? Εδώ. Στο υγρό φρένο. Βάλω από κάτω και δείχνω πίσω. Ναι, με τυφλός τώρα. Τρέχει παντού. Έλα. Ένα σου. Έπιασε, εντάξει. Τώρα. Έλα, σκουπίσω εδώ, ψεκάσω. Να σφίξει να σου πάει. Να έχει λίγο γωνία. Ναι, να έχει λίγο γωνία. Όπα. Έλα, πάρε σκουπίσου. Αλέξη, Πήγε να ψεκάσω. είναι τέρμα κάτω η ανάρτηση. Όταν θα ανεβαίνει θα είναι καλά. Περίμενε. Έλεγε άλλο πόδο. Έτσι είναι σωστό. Θα μας φύγει το χρώμα του Σούπρα. Καλά με το νερό ότι είναι. Απενεργοποιεί εντωμεταξύ. Πάνω, έλα αγόρι μας κάνω. Όχι, δεν θέλω. Έλα λίγο. Μετά. Κάτσε να πάρω. Το πάρεις. Πού έχεις τέτοια? Έχεις το δίπλο σου. Από πάνω πρόσεχε. Α, Γιατί δεν. Τι με βρίσκει εμποδίζει. ή τέτοια. Ναι. Ή... Θα τη φέρουμε. Ναι. Η κιθάρα. Παίζει τα δικά της. Βάλει και μία εδώ κάτω. Να παίζει η κιθάρα. Αμερικάνικα. Αυτή είναι λάθος βίδα, αλλά τέλος πάντων. Γιατί? Είναι από τον αποστάτη, αλλά ίδιο πάσο έχει, εντάξει. Λοιπόν. Κράτα λίγο. Κράτα λίγο εκεί. Η κιθάρα κουμπάει, είναι λίγο πιο όχι, να την ανοίξουμε. Άρα έκανε και να Και χέρια γιατί είναι κατασκευασμένα με αυτά. εντάξει, ναι. Δεν ακουμπάει. Δύσκολο πολύ φάση. Από πίσω είναι αυτό. Από εδώ. Από κάτω. Εντάξει. Μας έβαλε το δίσκο. Είδες το τέρμα. Από εδώ που είναι. Φύγει. Πιάσε πάνω, φύγει. Ναι. Πάνω μην φύγει. Εδώ. Τι βρίσκεις. Με το χέρι όπου μπορείς, αν δεν μπορείς. Για γίνε. Για κάνε, γύρνα. Ωραία, εδώ πάνω είναι. Τελευταίο Προσεκτικά. άνοιγμα. Πρόσχε προφυλακτήρα. Εντάξει, τίποτα. Ναι. Εντάξει. Τέλεια. Ωραία. Αυτό ήθελε σμπόξιμο προς τα πίσω. Οκ, οπότε κάνουμε και από τα ίδια. Πήγαν και από εδώ. Μετά τα καθαρίσει γιατί τα έχετε κάνει μαύρα. Τα έχω κάνει βασικά. Εγώ τα κάνω αυτά. Τι να κάνουμε. Όχι, δεν είπα τίποτα. Τα καθαρίσουμε Είναι- για να φαίνεται το γυαλάδο όταν βγάλουμε τη φωτογραφία. Θα πάρει ένα υγρό πανάκι εδώ. Δεν είπα ότι τα ο χαλάσαμε. Γιατί και η δίσκη είναι τσιλιαδούρα. Α, έλεγες εσύ θα βάψεις εδώ, θα κάνεις. Τι. Δεν έλεγες θα βάψεις το hub. Θα κάνω. Όχι ρε, άσε τώρα να κάνουμε φρένο. Κάνουμε καμία Όχι, θα εξαίρεση. βάψεις hub. Όταν βγάλουμε και τα κάκια. Τα πίσω βόλτα υψηλής, δεν χάσανε υγρά. Χάσανε.
Ναι. Σε έκανες μετά, τίποτα. Όχι. Αφού κάτω έσταζε. Λίγο σου πασάλιψε την coil over με υγρά, αλλά εντάξει μωρέ. Όχι ρε εσύ. Κάτω έσταζε. Άμα το δεις στεγνό είναι. Σε κάσω εδώ. Μαλάκα δεν μπορώ να ξεσφίξω το. Τόσο καλά έσφιξε. Ποιος το σφίγγει με δύναμη Hulk? Εγώ. Εσύ. Για να είσαι σίγουρος. Ναι, εγώ είμαι πάντα σε αυτά. Μετά λέει δεν μπορώ να το ξεφύξω. Πριν έσφιξε μια βίδα, λέει: όχι, λάθος, να την ξανασφίξω, να την ξεσφίγγει και δεν μπορεί να την ξεσφίξει. Λοιπόν. Better safe than sorry. Βάλτε τα υγρά σου. Έτοιμος. Τώρα ξέρεις, θέλω να σκοτωρλάρω. Θυμάσαι προχθές τον κόφτη που μπήκε? Ναι. Μπήκε και ένα στις δοκιμές άλλες που κάναμε. Γουσάρει κόφτες ο Ιωακήμ. Ναι, κοφτάκες. Δεν μας τα έλεγες αυτά. Ίδια ντότι είναι και αυτά και τα άλλα, Ναι. Εγώ δεν ζω γιατί θα σκάσει λάθος τον τρόπο μας. Άντε ρε σιγά να μου. Αυτό είναι όπως το ζω. Εντάξει. Έχει πάνω, το βλέπω εδώ, μπροστά. Οκ. Να στο κάνω αυτό. Κλείνω καπό. Όχι. Πόσα... Θα σηκώσει το μάξι? Λίγο θα το σηκώσω. Γαμώ το. Γιατί θέλω να βλέπεις, αλλά σαν να σου πω σε αυτό. Τι να βλέπω αυτό, πάρε το τέτοιο σου. Ναι, ναι. Το παγουράκι σου. Το παγουρίνο μου. Το παγουρίνο. Ζωακίμ είσαι έτοιμος. Ξέρεις λέει περσάρω πιο παντά δεν σου πλέκτη. Συμβαίνει και στις καλές οικογένειες. Βεβαίως, βεβαίως. Από πίσω ξεκινάμε. Ναι. Από το τρόπο που είναι πιο μακριά από την τρόπα. Αυτό. Έχουν εξελωθεί τα μπαλάκια, θέλουν αλλαγή όλα. Λοιπόν. Και είναι εδώ. Μπράβο, είχα αφήσει ένα οχτάρι. Ή δεκάρι, το κατσάδι μου το πει. Κάποια είναι οχταράκια, κάποια είναι δεκαράκια, θα ξέρω. Το σωλήνα και το... Α, δεκαράκια. Το σωλήνα. Ναι, ναι, λίγο να δω. Μην τον αφήσω. Εκεί. Το μπλε. Και το νεράκι σου. Και το παγουίνο μου. Θες πιο μακρύ σωλήνα μήπως? Όχι. Ιωακήμ. Πρεσάρισε. Πατημένο. Πόσες φορές πρεσάρισες? Θα πατήσεις 7 φρένα και μετά πατημένο. Μπράβο, πρεσάρισε τουλάχιστον 5 φορές. Και το κατάς πατημένο στο τέλος. Κράτα. Πατημένος. Αέρας. Ξανά. Ξανά. Το ακούσα το τσ. Από πού πήγα προχθές τις βροχές, μαλάκα, δεν σου τι έχω μαζέψει. Πάλι. Ξανά. Καλά είναι και οι σωλήνες άδεια εδώ τώρα αυτή. Ναι. Οι σωλήνες ψηλής που βάλεις στο πίσω είναι άδειοι, θέλουν υγρό. Πατημένος. Ναι. Σου δεν ακούω τουλάχιστον, ούτε υγρά βλέπω. Ξανά. Μαλάκα δες τι έχω βρει. Από κάτω έχω κάνει... Πατημένος. Ξανά. Ξανά. Μάλιστα άλλη φορά μας είχε πάρει πολύ ώρα. Οκ, αυτό καλά πάει. Σκέψου ότι πίσω γραμμή είναι μία, Πρέπει να γεμίσει και αυτό και το άλλο. Μισό. Θα κάνεις την άλλη. Όχι, θα πάω κατέβηκε. Η στάθμη. Θα κατέβηκε, Ναι, ας. Κατέβηκε. Όχι πολύ. Πρεσάρισε. Πατημένος. Δεν κάνεις και την άλλη. Περίεργα πράγματα. Δεν θυμάσαι και στην αρχή το κάνουν, τα ίδια πράγματα σε έκανε κι άλλη. Όπα, έβγαλε. Έφερε. Θα κάνουμε όχι μόνο μία και άλλες. Πάμε την άλλη. Πάμε μια από εδώ. Έφερε απλά τώρα
Τώρα και επειδή πίσω γραμμές είναι κοινές, θέλει να κάνεις και αυτήν λίγο για να. Τα καποτάκια τα βάζω εδώ πάνω στο ψαλίδι. Εσύ ξέρεις να βάζεις. Ή βάζεις τσέπη σου, ρε σιγά. Καποτάκια. Κάτσε να δω και το άλλο που το άφησα λίγο, μην το χάσουμε. Πώς πάει, αδερφέ? Καλά πάει αυτό, δεν βλέπω πάνω στον δρόμο. Καλά πήγε. Εντάξει. Να. Λοιπόν, σας αφήνω τώρα να δείξω όλη τη διαδικασία. Η διαδικασία είναι, ανοίγετε μία τις βίδες, εδώ, τρομπάρει ο οδηγός, καλή ώρα. Τρομπάρει! Κατά πατημένο στο 5ο-6ο πάτημα, ξεσφίγγεται το κλειδάκι και βλέπετε να θα βγάλει ζουμί. Α, αυτό από πού είναι, από την άλλη. Ναι. Α, άρα έβγαλε. Ναι. Καταρχάς θέλω να σας δείξω, πατάς φρενό. Κολλάει αυτό, να ξέρεις, και προχθές Για δες τώρα. Ναι, τι ήταν, φώτα. Τράβηξα και το πεντάλ πάνω. Το... Δείτε πως το γυάλισε. Για βάλε. Καλέ, παιδιά. Πάτα πετάλι τώρα. Μαλακό πολύ. Μέχρι τέρμα κάτω. Δεν έχει αντίσταση καθόλου. Αέρας. Τι σκατά, η υποβοήθηση. Να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στον όμιλο Volkswagen Alfa. Εγώ άλλο λέω. Το τρομπάκι είναι πάνω σε ΜΚ3 υποβοήθηση. Μήπως η υποβοήθηση είναι πολύ μεγάλη γι' αυτό. Όλα πάκι. Το είπα ξανά. Δεν έχει. Α, μόνο το πετάλι είναι, ναι. Μόνο το πεντάλι είναι. Το πεντάλι δουλεύει. Ό,τι είναι πάκι δεν δουλεύει. Λοιπόν, φρεσάρισε. Τέρμα κάτω, Κολλάει το πετάλι. Έλεξε αέρος. Από εδώ αέρα δεν έβγαλε. Από εδώ. Αέρα. Υγρό. Αέρα βγάζει. Όχι, αλλά δεν το θέλει επίσης. Τέρμα πατημένο. Πατημένος. Έλα, ψέκασε. Φρεσάρισε. Αέρα. Ξανά. Λίγο. Ξανά. Το πετάλι μένει κάτω. Ξανά. Έχει λίγο αέρα ακόμα. Το έχει σε κύματα έρχεται. Αυτό πρέπει να το βγάλουμε και λίγο χαλαρά έξω και το ξαναβάλουμε μετά και το ξανακάνουμε. Ξανά. Πάλι πατημένος. Ξανά. Το κάνουμε και θα δούμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, πως φαίνεται το κόκκινο, έδειξε κατευθείαν. Βάζουμε μπροστά της ξανά. BS. Το Bigfoot. Και Bigfoot είμαστε, δεν έχουμε τα μαλλιά. Big hand, big foot, εδώ όλα. Τα big. Μόνο χέρια πόδια τα υπόλοιπα. Άκουσα τσικ. Για να δούμε τι κάναμε. Τα σφίξαμε όλα. Πω οι δαγκάνες που μέσα φαίνονται. Αν και είναι πολύ κλειστές οι BBS τώρα φίλοι. 19 ήθελα για να φαίνονται δαγκανάρες. Πεντάκτρες 19.
Ρε Μάκη, το ΜΚ5 πάλι μας περνάει, έτσι. Έχει πολύ πιο μεγάλες. Τι φάση. Το ΜΚ5 φοράει 360, 380. Φω. Εδώ δες. Το διαστημόπλιο. Ναι. Εδώ δες. Τετραπίστονο μεν. Ναι, αλλά στήρια. Η λίμα να πάει εκεί που ήτανε. Κάναμε κανένα 45 λεπτό εξαέρωση μια ώρα. Πολλές φορές. Το πετάλι λέει ήρθε, θα το δω και εγώ τώρα. Θα πάμε να το πλύνουμε γιατί είναι από τις βροχές ακόμα μέσα στη λασπούρα. Να δούμε αν θα φρενάρει καλά, θα πάμε προσοχή στην αρχή. Αυτά. Λοιπόν, τα φρένα είναι... Το πετάλι πάλι πολύ προοδευτικό, αυτό είναι το θέμα, ότι δεν είναι σκληρό. Έχει φρένα, αλλά είναι προοδευτικό, δηλαδή πρέπει να το πατήσεις μέχρι τέρμα. Δεν ξέρω γιατί αυτό. Το τρομπάκι μπορεί να είναι. Έχει φρένα, σου λέω, δηλαδή να, το καλώς βλέπεις. Ναι. Το κάλος. Κάτσε φύγω δεξιά. Αυτό τώρα είναι μισό μπαρ. Αλλά Πάρε το τιμόνι από τα φρένα, φίλε. Επειδή πήγα μεγαλύτερα γουρούνια, έχει βαρύνει το τιμόνι. Και δεν κοπανάει όσο πριν που έλεγα ότι το τιμόνι κοπανάει. Αλλά πάλι έχει ένα κενό, όχι την κρεμαριέρα. Νιώθω την κολόνα να κάνει ένα τουκ τουκ. Κάτι μες στην κολόνα έχει. Που έκανε, θυμάσαι, έχει μειωθεί πάρα πολύ. Την είδες, δεν την έκανες καθόλου τώρα. Θυμάσαι την κατσουνιά που λέγαμε, που έκανε όταν κρεμούσε, τώρα δεν κάνει τόσο πολύ. Όσο πάει μειώνεται, δεν ξέρω. Πώς το είδες? Ωραίο. Κάτσε λίγο πάνω από δεξιά, εδώ θα κάνω ένα. Ναι, κάτι παίζει το τιμόνι. Όπα, κόκκινο. Ξέρεις τι μου θύμισε το ροκμπάτσες? ΜΚ3 λίγο πιο δυνατό. Όχι, το ΜΚ3 πουλάει πιο γρήγορα, είναι μεγαλύτερη απόκριση λόγω του μικρού τούρμπο. Τώρα μισό μπαρ πόσο να είναι? Πιάνουν τα φρένα ρε φίλα, αλλά το λεβείς. Και δεν είναι κανένα κολλημένο, μας παίρνει κάτι φόρα, άρα καν δεν είναι κολλημένο. Απλά έχει διαδρομή το πετάλι, είναι περίεργο. Κοιτάξτε τώρα, υψηλής έχουμε, μεγάλα φρένα έχουμε. Κολλημένο χοντρό δεν είναι κάποιο. Φρενάρι. Απλά δεν είναι αυτό που ξεκινάει από ψηλά το φρένο. Μου έχει τύχει σ' άλλο αμάξι να είναι έτσι, να πιάνει χαμηλά. Στο ΜΚ3 βασικά έτσι πιάνει. Χαμηλά. Ναι. Και έχει φρένα το αμάξι. Μήπως το τρομπάκι είναι έτσι, από μόνο του? Να είναι μικρό. Δεν ξέρω κι εγώ. Μπορώ να βάλω μεγαλύτερο, είναι universal εκεί μπροστά το βαντούρι αυτό. Και μπροστά στην υποβοήθηση μπαίνει ό,τι τρομπάκι θέλεις. Έχω και από ΜΚ4 τώρα, που άβαλω και από ΜΚ4. Έτοιμος. Αυτές ωραίες, Ωραίο. Κάνει ένα τικ το τιμόνι. Όταν πέφτει σε λακκούβα, όχι σε λακκούβα ακριβώς, όταν ναι, και σε λακκούβα 6-7 κάνει ένα τικ μέσα στο τιμόνι, κολόνα αυτό. Έχεις φίξει βέβαια όλο το σύστημα διεύθυνση τώρα με τα φρένα αυτά, δεν τρέμει καθόλου το φρένο, ενώ προχθές τρέμανε, άρα κάτι έχει γίνει με τα άλλα. Είναι πολύ καλύτερο το αμάξι, πάρα πολύ καλύτερο, ηρέμηση, πάρα πολύ. Μπορεί να θέλει και το τρομπάκι το φρένο να rebuild, θα το δω. Το μη στέλνει αρκετή πίεση. Το πιο εύκολο αυτό, με 10 ευρώ στο κάνω rebuild, θα το βγάλω και θα πάω να κάνω rebuild. Πάλι εδώ καταλήξαμε. Μην βρέξει μόνο. Θα προλάβω το βάλουμε γρήγορα μέσα. Άλλαξε, το έφαγες όλα πια τα λεπτά. Τα έφαγες όλα. Αν το φέρεις αυτό για πλήσιμο ή το βάζεις να κάνει κανένα πλήσιμο, δεν συμφέρει οικονομικά, καταστροφή είναι.
Εντάξει, θα δείξουν τα φρένα. Θα δείξουν, η εξάρτηση πίσω έχει γίνει. Περίμενε. Βάρα. Πρόλαβα στο 1. 3. 3. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω καταλάβει ακόμα ποιος ο λόγος του να πλένεις μόνο στα μάξι. Γιατί αν δεις, έξω ότι γίνεσαι μουσκεμα, κουράζεσαι και πληρώνεις ουσιαστικά πάλι το μίνιμουμ 3-4 ευρώ για προλάβεις το χρόνο. Πάντως είναι οι άτιμοι. Ξέρεις πως τι καλά που πηγαίνει. Εντάξει, 0,5 μεν, αλλά ξέρεις πως τραβάει. Ο άλλος παντάει στη σχόλια στο YouTube. Ναι, γιατί λέει... Ποιος σε πείραξε πάλι, να το σκίσω, τη γάτα. Έχουνε λυσάξει τις τελευταίες μέρες. Λύσα κακιά. Τι κάναμε πάλι λάθος? Ωρε παιδί μου, όχι με το δυναμόκλειδο, όχι με τις βίδες ARP, όχι με τις μανίσκες. Έλα ρε παιδιά, δηλαδή άλλος γιατί τη σφίξατε την κεφαλή με την εισαγωγή και την εξαγωγή επάνω. Άμα ήταν να βγάλω την εισαγωγή και την εξαγωγή, ψήνω και το κεφαλάρι, αδερφέ. Δηλαδή καθίστε καλά να πούμε. Η άποψη του καθενός είναι απολύτως δεκτή και σεβαστή και τη θέλουμε να την ακούμε. Ναι, αλλά και η δικιά μας πρέπει να είναι σεβαστή. Οπότε αφήστε μας να το κάνουμε όπως γουστάρουμε. Αλλά δεν θέλουμε την κακία σας και τη χολή σας, ρε παιδιά, για όνομα του Θεού. Δηλαδή, όπως αφήνουμε και λέει την άποψή τους και καλά κάνουν όλοι, σεβαστείτε και εσείς τη δικιά μας. Δηλαδή, και εμείς έχουμε μια αλφα άποψη και στο φινάλε δικό μας. Και των ειδικών, άστο αυτό. Τους βγάλαν και άχρηστους. Μαλάκα, έχω πάρει αυτές τις μέρες τηλέφωνο. Τους βγάλαν και άχρηστους. Ανθρώπους οι οποίοι τα 2 JZ τα παίζανε στα δάχτυλα. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα. Τους βγάλαν και άχρηστους όλους. Έχω μιλήσει με όπου θες, με μερικές, με Ιαπωνίες. Εντάξει, δουλεύει το Max, δεν ξέρω στο τι θα κάνει, αλλά τώρα δουλεύει. Εντάξει, ρε φίλε. Πατάει, άμα δεις τη ώρα που πάτησε τώρα. Είμαι επιφυλακτικός, θα το δω. Θα δούμε. Να τα φρένα, μάγκες. Δεν πολύ φαίνονται μέσα το BBS. Καλιφόρνια φανώ, εντάξει. Είναι και χριστουγεννιάτικο mood το ψεκάζει με χιόνια. Χιόνια στο καμπαναριό. Τα Χριστούγεννα σημαίνουν. Τι έλεγε το δηλαδή. Αυτό ήταν ωραίο, φίλε. Είναι της W5. Σαν το Lidl. Στις απόκριες. Σαν τα λάδια που βάλαμε. Κάνει καλή δουλειά. Άμα ξαναβγάλει το Lidl θα πάρω. Το ψεκάζει, μετά από λίγο γίνεται μαύρο. Το ρουφάει. Και ξυρίζει κιόλας. Ναι. Ρίχνεις ένα κόντρα στα εξάτμιση πάνω. Πρέπει να κάνουμε και τα μπροστά φανάρια κάποια στιγμή. Να δείξεις το αμάξι. Και το λιπάκι είπα τον κανάλι σου το πάω.